Είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε σε μια εξαιρετική διοργάνωση. Το γεγονός ότι η διοργάνωση διεξάγεται σε διπλανά γήπεδα δημιουργεί ένα πολύ ωραίο περιβάλλον και συντείνει και στη σύσφυξη των σχέσεων μεταξύ των ομάδων. Ευελπιστούμε να κάτσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες μέρες και για να συμβεί αυτό πρέπει να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες νίκες. Ευτυχώς το προχθεσινό αποτέλεσμα και τον γκολ που δεχτήκαμε στις καθυστερήσεις δεν μας πτώησε. Κερδίσαμε σήμερα μια πολύ αξιόμαχη ομάδα, έστω και με δυσκολία, και πλέον στρέφουμε την προσοχή μας στο παιχνίδι της Δευτέρας με το Δημοσθένη, όπου και με ισοπαλία θα περάσουμε στην επόμενη φάση και έπειτα θα διεκδικήσουμε τις πιθανότητες που μας αναλογούν για την κατάκτηση του τροπαίου. Ελπίζω λοιπόν να πάμε όσο το δυνατόν πιο μακριά, να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές για την άψογη διοργάνωση και την άψογη φιλοξενία και να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες πρώτα απ' όλα και σε όλους τους ποδοσφαιριστές και συναδέλφους να είναι υγιείς και κατά δεύτερο λόγο να πετύχουν τους στόχους τους. Εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω όλους τους φιλοξενούμενους που παρευρίσκονται σήμερα εδώ. Έχει μια ιδιαίτερη σημασία για εμάς η παρουσία του κάθε ενός στην πόλη μας. Το 2008 ήταν η πρώτη φορά που θυμάμαι εγώ σαν παιδί να είχε διοργανωθεί στην Ξάνθη η τελική φάση δικηγορικών συλλόγων. Φέτος έχει μια ιδιαίτερη αξία τόσο σαν τοποθεσία όσο και σαν διοργάνωση. Είχαμε ένα αξιόλογο παιχνίδι με τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη. Ο Βορράς, η αλήθεια είναι, τα τελευταία χρόνια δίνει πολύ δυναμικό παρόν στις τελικές φάσεις. Συγχαρητήρια, τους εύχομαι καλή συνέχεια. Θα είμαστε δίπλα τους να τους παρακολουθήσουμε έστω και από την κερκίδα. Και ό,τι χρειαστεί, εννοείται και σαν φιλοξενούμενοι και εμείς σαν διοργανωτές είμαστε δίπλα σας. Ευχαριστούμε και πάλι για τη συμμετοχή.